The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Βρισκόμαστε στα Φάρσαλα, μια όμορφη πόλη της Θεσσαλίας που βρίσκεται στον πιο εύφορο κάμπο της Ελλάδας. Μια πόλη που αποτελεί ιδανικό προορισμό για ξεκούραση ή εξερεύνηση της ευρύτερης περιοχής, καθώς βρίσκεται ανάμεσα σε όλες τις μεγάλες θεσσαλικές πρωτεύουσες. Τα Φάρσαλα θεωρούνται πατρίδα του ομηρικού ήρωα Αχιλλέα. Στην κεντρική πλατεία της πόλης, το άγαλμα του θρυλικού πολεμιστή στέκει περήφανο, ενώ στις πηγές του Απιδανού ποταμού βρίσκεται το άγαλμα της μητέρας του, Θέτιδας, που τον βαφτίζει στα νερά για να τον κάνει αθάνατο. Εδώ αξίζει να θαυμάσει κανείς τον πύργο Καραμίχου, ένα δείγμα οθωμανικής αρχιτεκτονικής. Νότια της πόλης, το δάσος των Φαρσάλων αποτελεί χώρο αναψυχής για τους λάτρεις της φύσης και αναδεικνύει τη φυσική ομορφιά της περιοχής. Η γη των Φαρσάλων παράγει προϊόντα υψηλής ποιότητας με κορυφαίο τα ρεβίθια. Φημισμένα για την νοστιμιά και την πλούσια γεύση τους, αποτελούν τη βάση πολλών παραδοσιακών συνταγών της περιοχής. Μία από αυτές θα δούμε πώς φτιάχνεται αμέσως τώρα. Βασίλη, υπάρχουν διαφορετικές ποικιλίες ρεβιθιών? Συναντάμε περίπου 5 με 6 ποικιλίες διαφορετικές, αλλά εδώ στα Φάρσαλα έχουμε τα μεσόσπερμα ρεβίθια Φαρσάλων της ποικιλίας Αμοργού. Αυτά είναι? Αυτά, ναι. Τώρα, κάποιες φορές παίρνεις ρεβίθια και πας να μαγειρέψεις και είναι βραστερά. Κάποιες άλλες βράζει και δεν μαγειρεύεται. Πού οφείλεται αυτό? Αυτό οφείλεται στο χωράφι. Κάποιο χωράφι μπορεί να βγάζει βραστερά ρεβίθια και κάποιο άλλο όχι. Άρα δεν είναι μόνο θέμα ποικιλίας ή χρονιάς. Είναι και θέμα εδάφους. Τι θα μας κάνει σήμερα εδώ? Θα κάνουμε μια παραδοσιακή σούπα φαρσάλων, η οποία αποτελείται από ρεβίθια φαρσάλων, ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, σκόρδο, καρότο προαιρετικά. Εμένα μου αρέσει και το βάζω γιατί μου γλυκίζει. Αλάτι, πιπέρι, πάπρικα και ελαιόλαδο. Πώς ξεκινάμε? Ρίχνουμε ελαιόλαδο στην κατσαρόλα. Τώρα, εδώ, Βασίλη, έχουμε μουλιάσει από βραδύ στα ρεβίθια. Ναι, έχουν μείνει 12 με 14 ώρες. Αναγκαίο. Αναγκαίο, ναι. Προτερήματα της συγκεκριμένης ποικιλίας Φαρσάλων. Η συγκεκριμένη ποικιλία είναι πάρα πολύ βραστερή. Είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, φυτικές πρωτεΐνες. Είναι πάρα πολύ γλυκά γιατί έχουν έλλειψη σε τανίνες και γενικότερα είναι θρεπτικά. Και το άλλο το χαρακτηριστικό που έχουν είναι ότι δεν έχουν φλούδα. Η φλούδα τους μένει πάνω στον καρπό. Δεν βγαίνει φλούδα. Με αποτέλεσμα να κρατάνε το σχήμα τους και είναι ιδανικά και για σούπες και για σαλάτες. Ξεκινάμε το κρεμμύδι και το σκόρδο. Το σκόρδο ολόκληρο, Βασίλη, Ναι, το σκόρδο ολόκληρο. Ωραία. Η παραδοσιακή συνταγή δεν έχει το καρότο μέσα. Βέβαια, εμένα μου αρέσει. Είναι προαιρετικό. Τώρα τα ρεβίθια Φαρσάλων πόση ώρα θα χρειαστούν μαγείρεμα? Περίπου μία ώρα. Μία ώρα. Από την ώρα που θα βάλουμε το νερό. Σοτάρουμε καλά εδώ. Θα προσθέσω το νεράκι. Θα προσθέσω λίγο πιπέρι σε αυτή τη φάση. Άρα καπακώνουμε? Καπακώνουμε, ναι. Και περιμένουμε μία μισή ώρα να βράσουνε. Το σωτήρι είναι έτοιμο. Να χαμηλώσουμε? Να χαμηλώσουμε και ήρθε η ώρα να σερβίρουμε. Αλάτι τώρα, πάπρικα στο πιάτο και ελαιόλαδο. Οπότε οι Σοφοί έτσι το σέρβιραν? Ναι, οι Σοφοί έτσι το σέρβιραν. Κάποιες είναι νοικοκυρές και είναι το ελαιόλαδο και το ρίχνουν από πάνω. Και είναι σε ένα τηγανάκι? Σε ένα τηγανάκι, σε ένα μπρίκι, αναλόγως. Και μετά το ρίχνουν από πάνω. Να δοκιμάσουμε? Να δοκιμάσουμε, ναι. Εντάξει, Βασίλη, είναι πεντανόστιμα. Έχουν κρατήσει το σχήμα τους. Είναι το χαρακτηριστικό αυτό του ρεβιθιού που κρατάει το σχήμα του. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Μείνετε μαζί μας
και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στη Σαντορίνη, το νησί των Κυκλάδων, παγκοσμίως γνωστό για την εντυπωσιακή του καλντέρα, το ηφαιστειακό τοπίο και τα μαγευτικά ηλιοβασιλέματα που προσελκύουν επισκέπτες από κάθε γωνιά του κόσμου. Ξεκινάμε την περιήγησή μας από τα Φυρά, την κοσμοπολίτικη πρωτεύουσα του νησιού, χτισμένα σε έναν βράχο ύψους 260 μέτρων πάνω από τη θάλασσα, με πανοραμική θέα στην καλντέρα. Στη μέση της βυθισμένης καλντέρας, στο νησάκι της Νέας Καμένης, βρίσκεται το διάσημο ηφαίστειο της Σαντορίνης. Ηφαιστειογενής είναι και μία από τις διασημότερες παραλίες του νησιού. Η κόκκινη παραλία, όπου το κόκκινο χρώμα κυριαρχεί από την άμμο ως τα βράχια, δημιουργώντας ένα εξωπραγματικό τοπίο. Το ιδιαίτερο ηφαιστειακό έδαφος του νησιού, σε συνδυασμό με το ξηρό κλίμα του, δημιούργησαν μία ξεχωριστή ποικιλία ντομάτας. Το άνυδρο τοματάκι Σαντορίνης. Μία μικρόκαρπη ντομάτα που καλλιεργείται αποκλειστικά στη Σαντορίνη εδώ και αιώνες. Με αυτό το τοματάκι θα φτιάξουμε αμέσως τώρα τους διάσημους τοματοκεφτέδες Σαντορίνης. Μαρία, γιατί είναι τόσο γνωστό το ντοματάκι Σαντορίνης, πότε έγινε αυτό και πόσο εύκολο είναι τελικά να το βρεις, να το δοκιμάσεις? Το ντοματάκι Σαντορίνης έχει 3 πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Είναι ιδιαίτερο στην υφή του, έχει πάρα πολύ έντονη σάρκα. Στην καλλιέργειά του είναι πάρα πολύ δύσκολη η καλλιέργειά του από τότε που πρωτοκαλλιεργήθηκε στο νησί και είναι και δισεύρετο σε κανονική νοπή μορφή γιατί είναι πάρα πολύ μικρή η παραγωγή. Και η περίοδος συγκομιδής. Από τον Μάιο μέχρι αρχές Ιουλίου. Αυτό. Όποιος είναι τυχερός όταν έρθει στο νησί μας, τρώει και ντοματάκι Σαντορίνης κανονικό. Επίσης έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό σε σχέση με τα άλλα ντοματάκια. Είναι σγουρό και έχει και πάρα πολύ χοντρή φλίδα και έτσι το κάνει πολύ παχύ και δεν χρειάζεται μεγάλη ποσότητα όταν κάνουμε κάποιο φαγητό με αυτά τα ντοματάκια. Έχει δημιουργήσει μια ασπίδα για να προστατευτεί από τις συνθήκες. Εδώ στη Σαντορίνη ο κόσμος το έτρωγε παλιά σε τι μορφή? Έφτιαχναν τους γνωστούς ντοματοκεφτέδες. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη σημερινή συνταγή. Αρχικά, έναν τίτλο θέλουμε για τη συνταγή. Ντοματοκεφτέδες Σαντορίνης. Δεν υπάρχει πιο ξεκάθαρο. Υλικά για ντοματοκεφτέδες. Ιδανικά, δικά μας ντοματάκια νοπά. Αλευράκι, κρεμμύδι, πιπεράκι, αλατάκι, ρίγανη, δυόσμος και βασιλικός. Πώς ξεκινάμε? Κόβουμε ντοματάκια, στη μέση όταν είναι μικρά, όταν είναι πιο μεγάλα στα 4. Και θέλουμε και όλο το υγρό που έχει μέσα, όλο το ζουμί που έχει. Βεβαίως. Προσθέτουμε όχι πάρα πολύ λιωμένο το κρεμμύδι, ψιλοκομμένο. Αλατάκι. Αυτά κανονικά στην αρχή τα ανακατεύουμε και όταν έχουμε χρόνο τα αφήνουμε λίγο να βγάλουν και τα υγρά τους. Βάζουμε πιπέρι. Προσθέτουμε δυόσμο. Δυόσμο και βασιλικό είπες. Και βασιλικό. Λίγο όμως, γιατί ο βασιλικός δίνει και μια πικράδα και δεν τη θέλουμε. Και στο τέλος προσθέτεις το αλεύρι με το μάτι πάλι και καλό είναι όταν τελειώσει το μείγμα να το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Συνήθως το αφήνουμε 1 ώρα στο ψυγείο. Το μείγμα πρέπει να είναι έτσι. Να γίνεται μια κουταλίτσα που λέμε. Μάλιστα. Για ντοματοκεφτές μας. Και είπαμε πάντα σε κουταλίτσες. Όσο πιο σκληρή είναι η σάρκα από το ντοματάκι, τόσο πιο τραγανός βγαίνει και ο ντοματοκεφτές. Με τι συνοδεύονται παραδοσιακά οι ντοματοκεφτέδες? Συνοδεύονταν με χλωρό, κατσικίσιο τυρί τοπικό που φτιάχνανε εδώ και αν θέλουμε να το συνοδεύσουμε και με το άλλο προϊόν που είναι γνωστό στη Σαντορίνη, κρασάκι. Εξαιρετικά. Δοκιμάζουμε. Δοκιμάζουμε. Και να προσθέσω επίσης ότι οι ντοματοκεφτέδες τρώγονται και παγωμένοι. Σου πω κάτι. Έχει πραγματικά διαφορά. Το λέω και το εννοώ. Έχω δοκιμάσει και άλλους ντοματοκεφτέδες και έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Όλα αυτά που είπες. Η σάρκα, το σώμα, η οξύτητα. Όταν είναι φρέσκο, έχει και μια πιο έντονη μυρωδιά. Ακριβώς και λόγω της θηραϊκής γης. Μαρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς. Για την εμπειρία, για τη συνταγή, για αυτό που δοκίμασα. Να είστε καλά.